Χαίρετε και καλώς ήρθατε. Είμαι ο Βασίλης Μπουρντένας και εδώ στο Artis Art The Ranch, παρέα με την Τζόση, θα σας δείξουμε το επόμενο βήμα της άσκησης, από τις ασκήσεις εδάφους. Το επόμενο βήμα, το οποίο είναι η ώμη. Η ώμη είναι το τιμόνι του αλόγου. Εγώ πιο πριν το δάσκαλό μου, τον Steve, είχα στο μυαλό μου ότι όπου στρίψεις το άλογο με τη στομίδα, εκεί θα πάει. Όχι ότι δεν πήγαινε το άλογο, αλλά ήταν η δεύτερη επιλογή του αλόγου. Η πρώτη τους επιλογή των αλόγων είναι τα μπροστινά πόδια. Δηλαδή, το άλογο πρώτα στρίβει με τα πόδια του, με τους ώμους και συνεχίζει το υπόλοιπο το σώμα. Γιατί πολλές φορές θα δούμε σε ασκήσεις ακριβίας στον τρεσάζ, ας πούμε, τα άλογα πηγαίνουν προς τα δεξιά, αλλά το κεφάλι τους το έχουν με κάμψη προς τα αριστερά. Δηλαδή, το άλογο πηγαίνει αντίθετα από εκεί που δείχνει ο λαιμός. Ωραία. Γι' αυτό το φέρνω σαν παράδειγμα για να δείτε ότι δεν είναι το τιμόνι ο λαιμός τους, το τιμόνι είναι τα πόδια τους. Πώς κάνουμε τους ώμους? Οι ώμοι είναι στα μπροστινά πόδια των αλόγων. Ωραία. Όπως έχουμε εξηγήσει, τα μέρη που χωρίζεται το άλογο είναι το δεύτερο μέρος, γιατί έχουμε πει έχουμε κεφάλι, λαιμό, ώμους, πλευρά, καπούλια και εδώ πάνω είναι ο άτλαντας. Ωραία. Εμείς με όλες αυτές τις ασκήσεις που κάνουμε μαθαίνουμε το άλογο να κουνάει ξεχωριστά όλα του τα μέρη. Δηλαδή μαθαίνει να κουνάει τα καπούλια, μαθαίνει να κουνάει τους ώμους, μαθαίνει να δουλεύει τον άτλαντα, μαθαίνει να δουλεύει κεφάλι με λαιμό. Τώρα, πώς γίνονται οι σωστοί ώμοι? Γιατί είπαμε ότι με την Τζόση θα σας δείξουμε το αποτέλεσμα της άσκησης. Μόλις τελειώσουμε με την Τζόση, θα έχουμε ένα καινούργιο άλογο, το οποίο θα σας δείξουμε πώς να γίνει. Ωραία. Το σωστό αποτέλεσμα της άσκησης είναι να μείνει. Τώρα εγώ είμαι από την αριστερή πλευρά της Τζόση. Ωραία. Το τονίζω για να σας λέω τα πόδια τους για να μην μπερδεύεστε. Είμαι από την αριστερή πλευρά της Τζόση. Τώρα θέλουμε το δεξί το πίσω πόδι να μείνει ακίνητο. Όπως σας είχα πει σε προηγούμενο βίντεο, αυτό που μένει ακίνητο είναι το κέντρο του διαβήτη που θα κάνουμε εμείς στον κύκλο. Ωραία. Πρέπει να μείνει ακίνητο και το αριστερό το μπροστινό πρέπει να σταυρώσει πάνω. Μπροστά δηλαδή πρέπει να έρθει από το δεξί της το μπροστινό. Ωραία. Τώρα, πώς κάνουμε αυτή την άσκηση? Έχουμε πει ότι είναι δύο άλογα. Έχουμε τη δεξιά πλευρά του αλόγου και την αριστερή πλευρά του αλόγου. Και κάθε φορά που ξεκινάμε να κάνουμε κάτι καινούργιο στο άλογο, το κάνουμε ένα άλογο. Ωραία. Μία με το δεξί άλογο, μία με το αριστερό άλογο. Και καλά θα είναι πρώτα να δουλεύετε τη μία πλευρά του αλόγου, να το μαθαίνει και μετά να πηγαίνετε στην επόμενη. Δηλαδή, μην κάνετε λίγο από εδώ και λίγο από εκεί. Έχουμε πει ότι όσο πιο πολύ χρόνο δώσετε στο να εκπαιδεύσετε ένα άλογο, τόσο πιο γρήγορα αποτελέσματα θα έχετε. Μην βιάζεστε. Ένα βήμα τη φορά. Όπως έλεγε και ο δάσκαλός μου ο Steve, ένα ταξίδι 1000 μιλίων ξεκινάει με το πρώτο βήμα. Εμείς ήδη έχουμε, σε αυτό το βίντεο, ήδη είμαστε αρκετά βήματα πιο πέρα. Γιατί το πρώτο βήμα που κάναμε ήταν να πάρουμε την προσοχή του αλόγου. Το δεύτερο βήμα ήταν να βάλουμε το άλογο στο καπίστρι και να κατεβάζει το κεφάλι του κάτω. Το τρίτο βήμα ήταν να φεύγει πίσω. Τέταρτο να το φωνάζουμε. Πέμπτο να φεύγει πίσω εξ αποστάσεως. Έκτο, ευαισθητοποίηση, απευαισθητοποίηση στα εργαλεία μας. Και σκεφτείτε ότι έχουμε και δεξιά άλογο και αριστερό άλογο. Άρα δεν είναι 7 βήματα, είναι 14 βήματα. Έχουμε τα καπούλια και τώρα θα σας δείξουμε και τους ώμους. Ωραία. Καλά θα είναι στην αρχή της σχέσης σας να τα κάνετε όλα τα βήματα με τη σειρά. Γι' αυτό και εγώ σας τα δείχνω ένα-ένα για να ξεκινήσετε και να ακολουθήσετε αυτήν τη σειρά. Δηλαδή καλά θα είναι να κάνετε όπως σας τα δείχνουμε. Πρώτα να κάνετε τα καπούλια και μετά να κάνετε τον ώμο. Πρώτα να παίρνετε τα δύο μάτια και μετά να βάζετε το καπίστρι. Άσε που δεν θα μπορέσετε να βάλετε αλλιώς το καπίστρι. Άμα ένα άλογο είναι εδώ και σας γυρνάει συνέχεια τον κόλο, δεν θα μπορεί. Οπότε, βήμα-βήμα και στο επόμενο βήμα θα πηγαίνετε όταν το έχετε μάθει και εσείς καλά και το άλογο. Ωραία. Γιατί είπαμε, όσο πιο πολύ χρόνο δίνετε, τόσο πιο γρήγορα θα παίρνετε αποτελέσματα. Είπαμε,
Είμαι στην αριστερή πλευρά της Τζόση. Το δεξί της το πίσω πρέπει να μείνει ακίνητο και το αριστερό το μπροστά πρέπει να σταυρώσει μπροστά από το δεξί της το μπροστινό. Είμαι ανάμεσα από τον ώμο και το κεφάλι της. Το αριστερό μου χέρι είναι στο ύψος του ματιού. Σηκώνω με το δεξί μου χέρι τη σκληρή πλευρά από το μαστίγιο. Ωραία. Και απλά πιέζω τον αέρα. Δεν πιέζω την ίδια. Πιέζω τον αέρα. Ωραία. Και ξεκινάω πρώτος εγώ να κάνω το βήμα. Βάζω το πρώτο μου πόδι μπροστά το αριστερό εγώ και ξεκινάω και τη λέω την Τζόση, πάμε, κάνε ώμο. Εγώ πριν από κάθε άσκηση κάνω ένα κλικ προειδοποιητικό. Ωραία, έτσι. Για να πω στο άλλο, εγώ ετοιμάζω. Θέλω την προσοχή σου. Έτσι, και ξεκινάω. Παπ και σταυρώνει. Μόλις κάνει αυτό το άλογο, του λέμε μπράβο. Επιβραβεύουμε την κάθε μικρή τους προσπάθεια. Για να καταλάβει τι ζητάμε, να μας το δείξει και να έχει όρεξη να πάει και πιο πέρα. Ωραία. Για να κάνουμε ακόμα ένα. Ξεκινάω πρώτος εγώ. Αριστερό μου χέρι στο ύψος του ματιού. Έχω σηκώσει τη σκληρή πλευρά από το μαστίγιο. Ωραία. Και ξεκινάω. Κλικ και βήμα. Μπράβο. Και ξανά λέμε μπράβο. Με ό,τι πιέζουμε, με αυτό και χαϊδεύουμε. Πίεζα με το μαστίγιο, πίεζα και με το χέρι μου. Οπότε και τα δύο, και το δεξί μου χέρι με το μαστίγιο και το αριστερό μου χέρι με το σκοινί, χαϊδεύουν αυτή την πλευρά της Τζόση. Γιατί όπως κάναμε στα πιο προηγούμενα βίντεο, κάναμε ευαισθητοποίηση απ' ευαισθητοποίηση. Είναι ευαίσθητη στο να φύγει από τα εργαλεία, ωραία, αλλά πρέπει να έχουμε και απευαισθητοποίηση, δηλαδή να μην τα φοβάται. Ωραία. Φαντάζομαι βλέπετε και καταλαβαίνετε τη διαφορά. Άλλο είναι να το φοβάσαι, άλλο είναι να το σέβεσαι. Εμείς αυτό δείχνουμε εδώ, ότι το άλογο δεν πρέπει να μας φοβάται, πρέπει να μας σέβεται όπως σεβόμαστε και εμείς το είδος του. Και γι' αυτό λειτουργούμε όπως λειτουργούν τα άλογα. Δεν λέμε στα άλογο να λειτουργήσει όπως λειτουργούμε εμείς. Ωραία. Αυτό πρέπει να το ξεκαθαρίσετε από την αρχή. Ότι εσείς πρέπει να σκεφτείτε και να λειτουργήσετε σαν άλογα και όχι τα άλογα να λειτουργήσουν σαν εμάς. Αυτό δεν γίνεται. Επειδή τα άλογα δεν θέλουν να είναι σε επαφή με εμάς, δηλαδή στην αρχή τα άλογα προτιμά να είναι με άλογα, όχι με ανθρώπους. Το είδος του θέλει να είναι με το είδος του. Γι' αυτό στα πρώτα μας βήματα, στα δύο μάτια, εμείς επιδιώκουμε από τα άλογα, για να τη φέρω λίγο εδώ κοντά σας έτσι για να την βλέπετε κιόλας, γι' αυτό στα πρώτα μας βήματα επιδιώκουμε το άλογο να έρχεται κοντά μας. Καταλάβατε? Γι' αυτό βήμα-βήμα και σκεπτόμενοι σαν άλογα, εμείς φέρνουμε το άλογο ακριβώς εκεί που το θέλουμε. Σας δείξαμε με την Τζόση εδώ παρέα πώς γίνονται οι ώμοι. Εάν έχετε κάποια απορία ή κάποια ερώτηση ή κάποιο σχόλιο οτιδήποτε, μπορείτε να σχολιάσετε κάτω από τα βίντεο και να έρθετε σε επικοινωνία μαζί μας μέσω email ή τηλεφωνικά. Χάρηκα πάρα πολύ, σύντομα κοντά σας με ακόμα ένα βιντεάκι. Να είστε καλά.